Άλλο τίποτα δεν ρωτάτε στη μέση εσείς. Κάποια καταστροφή που να έγινε εδώ πέρα, να έχετε ακουστά κάτι. Λοιπόν, εγώ περάσαμε καλά με το 41, λοιπόν το 42 άρχισε να γίνεται Αντάρτικο. Βγήκαν Αντάρτικοι στα βουνά να πούμε, άρχισαν οι Ιταλοί μετά να κάνουν ζημιές, να σκοτώνουν, να φτιάχνουν. Λοιπόν, εμείς βγάλαμε εδώ πέρα πολύ Αντάρτικους. Μπορεί να είχαμε και 500 Αντάρτικους στο χωριό μας. Στο πρώτο και στο δεύτερο, στον εμφύλιο πόλεμο. Άρχισαν λοιπόν να κάνουν ζημιές να πούμε. Μας συγκέντρωσαν μια φορά λοιπόν στο σχολείο, όσοι έχουν όπλα και τα παραδώσαν. Παραδώσαν μερικά όπλα εκεί πέρα. Σιγά μετά είχαμε λοιπόν τους... ένας κτηνοτρόφος λοιπόν απάνω έπιασε ένα λυκόπουλο, μικρό τόσο. Και το έφερε λοιπόν εδώ στο χωριό λοιπόν, και του πήραν αυτοί λοιπόν το λυκόπουλο και του μεγάλωσαν. Και έγινε ένας λύκος, το είχαν φτιάξει ένα σπετάκι μικρό στην πλατεία μπροστά. Για την αστυνομία. Η αστυνομία δική μας ήταν και η αστυνομία δική μας. Η αστυνομία δική μας είχαν πάει σε ένα άλλο κτίριο. Λοιπόν, και ήθελε να φάει αυτό. Τι να είδε. Είχαμε έναν Ιταλό λοιπόν, τον λέγανε Φράγκο, ήξερε τα ελληνικά φροσί. Κύριε Γιάννη, domani mattino vengo qua uno pa capra, ma γίδια. Αύριο το πρωί θα έρθει μια γίδα για να μαντζάρει λούπο, να φάει λούπους, ο λύκος. Άντε περνούσαν κάμπος ημέρες να πούμε, άλλο όνομα. Κύριε Τάδε να πούμε, αύριο να φέρεις μια επέκουρα, προβατίνα, να φάει λούπους. Έτρωγε συνέχεια, ο κόσμος περνούσε και έτρωγαν το κρέας αυτή, καταλάβεις, τρώγαν τα κόκκα. Και βρε τι μας έκανες, έλεγαν οι άλλοι κτηνοτρόφοι. Πού τον βρήκες με τον λύκο να τον βάζουμε. Εμείς δεν έχουμε φάμιλια ή φαμιλιά για να το ετήσουμε το λύκο, λέει. Το λύκο πρόβατα, λέει. Και βρήκε το παιδιά και αυτό. Ναι, όταν έφυγαν μετά τον δέσαν από εδώ. Αφού άναψε τον Αντάρτικο στα βουνά, πήγε στην Ελασσόνα. Το τάγμα στην Ελασσόνα. Εδώ, εγώ είχα λίγο μάγικο μόνο σε ξύλα. Και θέλανε ξύλα να τέσσερα. Ξύλο το ψωμί. Τα βλέπω μια μέρα λοιπόν από κάτω το δημόσιο του δρόμο έχουν 5 κάρα. Είχαν κάρα. Οι Ιταλοί δεν είχαν αυτοκίνητα όπως είχαν οι Γερμανοί και οι Εγγλέζοι. Οι Εγγλέζοι με κονοπιέρες που κοιμόταν μέσα με μπυριόλες στα μαλλιά, λοιπόν, μαντίες μέχρι κάτω. Λοιπόν, ντυμένοι, πλούσια πράγματα. Αυτοί φτωχοί άνθρωποι, δεν είναι τίποτα γη. Οι Γερμανοί ντυμένοι και αυτοί είχαν. Αλλά μαύρο ψωμί, μπρούτ. Μαύρο ψωμί, μαύρα μπισκότα οι Γερμανοί. Ήρθαν οι Εγγλέζοι λοιπόν, ήρθαν οι Ιταλοί μετά, εδώ πέρα στην Ιατράδα που λέμε. Πάμε να δούμε τους Ιταλούς. Πάμε εκεί, μόλις πήγαμε εκεί, μπρέτ, πάνι, ψωμί. Τι είναι το τώρα λέμε. Μας έδωσαν ορολόγια λοιπόν, πλιάτσικα που είχαν κάνει. Ένα παιδί είχε που μας ψωμί και αυτός να πούμε εκεί πέρα. Πήγαμε να κάνουμε μπάνιο εδώ στην Πόντικα λοιπόν. Του λέει ένας εκεί, θα έρθουμε κι εμείς. Όχι, μην έρθετε. Είχαμε τόσο θάρρος δηλαδή που δεν φοβόμασταν. Και αυτοί πάμε να κάνουμε μπάνιο λοιπόν, ξαπλώσαμε και τη γεμνή λοιπόν. Βλέπουμε έχουν ενοχίες με 2 στρατιώτες απάνω. Τα όπλα. Βλέπουμε λοιπόν σηκωνόμαστε πάνω και σπλακώνουμε τις πέτρες. Ακούσαμε παιδιά, τις πέτρες. Και να τρέχουν λοιπόν όμως τρέχουν τα γελάδια. Και κοντά εμείς. Γινόμαστε και κατέβαιναμε πάλι εκεί που ήταν αυτοί. Πήγαμε εκεί, γελούσαν αυτοί, γελούσαν εμείς να πούμε. Τώρα τι να γίνει. Ένας φίλος μου λοιπόν λέει, θα τον πάρω εγώ να τον δώσω ένα καρβέλι ψωμί. Την έφερε, φέραμε εδώ στο σπίτι να πούμε. Τον έδωσε ένα καρβέλι ψωμί και πήρε το ρολόι. Ναι. Φορτική, οι Γερμανοί τέτοια πράγματα είναι. Ναι. Είχα ξύλα πολλά λοιπόν, μια ξυλοδίκη από εδώ από εκεί και ήρθαν τα κάρα, αρχίζουν να φορτώνουν λοιπόν εκεί πέρα. Και τι κάνει λίγο εκεί πέρα. Τα παίρνετε τα ξύλα αυτά τα πράγματα, λέει, όλοι έχω άρρωστο τον πατέρα μου, φτωχοί είμαστε, ξεπόλυτος είμαστε. Τα ρούχα δεν γνώριζαν από μπαρόμετρο. Δεν γνώριζαν ποιο είναι το δικό του.
Λέω θα στο πληρώσουμε, ήταν σου και εσύ ξέρει ελληνικά για τον ίδιο. Θα πληρώσουμε. Αυτές αύριο λέει, ήταν Σάββατο, αυτές αύριο στο τζαλαμπίρο του φούρνου θα πληρώσουμε. Σου πληρώσουμε. Εντάξει. Πήγα εγώ το πρωί λοιπόν εκεί πέρα. Εκεί πέρα ήταν καφέρι κουπέλες αυτή. Μπορντέλο που λέγαμε μέσα. Και ήταν 5-6 κουπέλες εκεί πέρα και τις τσελούσαν, τις φτιάχναν. Μου λέει ο Λουχιές, σταμάτα μου λέει. Θα φύγουν αυτές, λέει, τσάλωσαν μακαρόνια, τσάλωσαν βίθια, ψωμί. Αυτοί στάιζαν, ποιος μας στάιζε. Εντάξει. Έφυγαν αυτές. Ήταν και πουλογωγός εκεί πέρα, πάμε στο Λουχιές. Βγάλει τάκα. Τι δίνεις στον λέω τώρα, κύριε Λουχιές. Την έγκυο τον λέω. Την έγκυο. Λέει, εγώ δεν το θέλω τώρα αυτά. Θα πάω στο προχείο. Πα, στα μούτρα και πολλές μου πανάει και τα ίδια. Κλωτσές. Θα σου δείξω εγώ να πας στο κομμάτι πιάτσα μου λέει. Με λέει ο Λουχιές, λέω εδώ. Κοίταξε μου. Ξέρεις ότι είμαστε κατοχή. Μπορούμε να σε σκοτώσουμε τώρα επί τόπου λέει. Να σε πάρουμε φυλακή μέσα τώρα. Λέει να μαρτυρείς το γάλα που έφερες από τη μάνα σου. Ή να σε στείλουμε στρατόπεδο στην Ιταλία, εχμάλωτα. Τι προτιμάς. Το λέω κύριε Λοχεία, δεν προτιμάω τίποτα το λέω παρά. Από την νόηση και εμένα τον λέω είμαι φτωχός και εσύ τι φοράω λέει, ψωμί δεν έχω. Κοίταξε μου λέει, δεν πεις τίποτα λέει, πας στο προχείο λέει, θα γνώσουμε λέει. Θα σκοτώσουμε λέει. Θα πάνω τον πόγο να σε δώσει κάτι λέει παραπάνω. Πάλι τον είπε και με έδωσε κανένα κατοστάρικο που λέει εδώ. Άιντε. Βγαίνω έξω, τον είχαν στους κουραμάνες μικρές, στρόγγυλες αυτοί, δεν είχαν όπως οι άλλοι Αγγλέζοι, μακρές οι Έλληνες. Του λέω μου δώσει μια μπανιάτα τον εκεί πέρα, γιατί είναι μυστικός μου. Το λέει στον Αιδημίτη, στη γωνία μου λέει. Δεν με είχε πλησιάσει. Όταν τον βλέπω την έφερε λοιπόν, στον κόρφο. Γιωβάνι μου λέει, νο παρλάρε μου λέει, δηλαδή μη μιλάς μου λέει. Κοίταξε μην πας κατά προχή λέει. Σκοτώσαμε. Όχι δεν πάω το, άιντε δεν μπορώ να φορτώνει μου λέει. Είχαμε μάθει κάτι Ιταλικά. Εδώ έξω που ήταν εκεί πέρα να πούμε, παίζαμε χιονοπόλεμο, έρχονταν και αυτοί μέσα να κατέβουν. Και καλή τύχη μου λέει. Έφυγα λοιπόν.